Κυρίες και κύριοι, φίλοι ακροατές της Φωνής της Ελλάδας, γεια σας από την Αθήνα. Όπως και κάθε Παρασκευή από τις 4 μέχρι τις 5 είμαστε και πάλι κοντά σας από τη συχνότητα της ΕΡΑ 5 για να ξεκινήσουμε μαζί τη βόλτα μας στην ελληνική αγορά, να δούμε τι υπάρχει, ποια εξέλιξη υπάρχει σχετικά με τα ελληνικά προϊόντα, με τις επιχειρήσεις, να δούμε γενικώς τι παίζεται στον χώρο του Made in Greece. Στη ρύθμιση του ήχου ο Παναγιώτης Ιατρίδης, στην δημοσιογραφική υποστήριξη η Μπέρτα Κατσουλίδου και στο μικρόφωνο η Χρυσάνθη Φραντζεσκάκη. Είχαμε σήμερα στον οικονομικό τομέα άλλη μια σημαντική εξέλιξη, δεύτερη μέσα σε αυτή την εβδομάδα. Μιλάμε για τη συμφωνία ανάμεσα στη Costco και τη Hewlett Packard για τη μεταφορά των εμπορευμάτων της μέσω του Πειραιά. Η συμφωνία προβλέπει ότι θα υπάρξει η εγκατάσταση του κεντρικού κόμβου διανομής των προϊόντων της Hewlett Packard για κεντρική Ευρώπη, Μέση Ανατολή, Βόρεια Αφρική και ευρωπαϊκές χώρες Μεσογείου και της πρώην Σοβιετικής Ένωσης στον Πειραιά. Από εκεί, από το Πειραιά, τα προϊόντα της Hewlett Packard θα διανέμονται προς όλους τους τελικούς προορισμούς, δηλαδή και θαλάσσια και με άλλον τρόπο, μέσω του τέρμιναλ της Costco και σιδηροδρομικά από την Τρενοσέ. Μέσα από αυτό τη συγκεκριμένη εξέλιξη παίρνει και άλλη φωτίζεται με τελείως διαφορετικό φως και το θέμα της παραχώρησης της Τρενοσέ, η οποία έχει μπει σε μία σειρά. Να περάσουμε τώρα στα σημερινά μας θέματα και να ξεκινήσουμε από το πρώτο θέμα, το οποίο αφορά την άγνωστη Ελλάδα της Geo Roots. Έχουμε μία τελείως καινούργια μορφή τουριστικού προϊόντος, το οποίο ξεκίνησε η συγκεκριμένη εταιρεία το 2012 και το οποίο ταράζει πραγματικά τα νερά της παροχής υπηρεσιών, τουριστικών υπηρεσιών στην Ελλάδα. Κοντά μας για να μιλήσουμε για όλα αυτά, στην τηλεφωνική μας γραμμή, είναι ο κύριος Γιάννης Μπαλακάκης, ο ιδρυτής και πρόεδρος της εταιρείας Geo and Aegean Roots. Κύριε Μπαλακάκη, καλησπέρα. Αγαπητή μου κυρία, καλησπέρα σας. Έλεγα ότι η εταιρεία σας ουσιαστικά με το προϊόν το οποίο ξεκίνησε εδώ και ένα χρόνο να προσφέρει, κάνει κάτι τελείως καινούριο. Αντί να πουλάει το συγκεκριμένο προϊόν, το λίγο κρασί, λίγο θάλασσα και τα γόρι μου που λέγαμε, εστιάζει, κάνει focus στην μέχρι τώρα αόρατη Ελλάδα. Στην Ελλάδα την οποία δεν τη βλέπει συνήθως ο μέσος τουρίστας. Θέλετε να μας πείτε πώς ξεκίνησε αυτή η σκέψη? Πρώτα απ' όλα σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με φιλοξενείτε κοντά σας. Εμείς σας ευχαριστούμε. Και θα ήθελα να πω ότι επειδή υπάρχει μια ήδη εμπειρία 29 ετών μέσα στο χώρο που λέγεται τουρισμός, και τα τελευταία 10 χρόνια είχαμε συνέχεια, όταν επρόκειτο ειδικά για ξένους τουρίστες, είχαμε μονίμως ένα ερώτημα ότι τι καινούριο έχετε να μας πείτε για την χώρα σας. Αυτό λοιπόν κάποια στιγμή μας οδήγησε μια ομάδα ανθρώπων να σκεφτούμε ότι πρέπει να κάνουμε κάτι ξεχωριστό. Οπότε λοιπόν ακριβώς αυτό το λίγο κρασί, λίγο θάλασσα ή το τζατζίκι και το σουβλάκι να μπορέσουμε να το προσπεράσουμε και να πάμε σε κάτι πολύ πιο ουσιαστικό και κάτι που πραγματικά θα προέβαλε την χώρα μας τουλάχιστον κατά τον τρόπο τον οποίο της αξίζει. Κατά αυτόν τον τρόπο λοιπόν, μετά από 2,5 περίπου χρόνια ανάπτυξης που κάναμε πάνω στο συγκεκριμένο αυτό προϊόν,
Ήρθαν λοιπόν τα GeoRoute από τον προβληματισμό λοιπόν όλο αυτό ο οποίος ξεκίνησε, για να δημιουργηθούν αυτό που λέμε τα πολιτιστικά οδηπορικά της Ελλάδας, και που πραγματικά αποσκοπούσαν στο να μιλήσουν για την πολιτική κληρονομιά της χώρας, που μεταξύ μας είναι από τις πολύ λίγες στον πλανήτη αυτό που έχουν μια ιστορία 5.000 ετών. Είτε αυτό το πράγμα έχει να κάνει στην ιστορία, είτε αυτό έχει να κάνει στις επιστήμες, σε οτιδήποτε άλλο. Έτσι λοιπόν έγιναν τα GeoRoute. Μάλιστα. Τι ακριβώς παρουσιάζουν τα GeoRoute? Πάμε την Ελλάδα που δεν φαίνεται σε μία πρώτη ματιά, αλλά ας πάμε πιο συγκεκριμένα. Τι ήταν αυτό που παρουσιάζουν, το οποίο έκανε και την UNESCO ακόμα να δώσει την αιγίδα της σε μία τέτοια δραστηριότητα? Εκεί πέρα που προσανατολιστήκαμε ήταν ότι ουσιαστικά κινηθήκαμε πάνω σε 3 βασικούς άξονες, σε 3 βασικές αρχές, και οι οποίοι αυτοί θα λέγαμε ότι αποτελούν και το mission statement για τα GeoRoute. Ο πρώτος άξονας είχε να κάνει πρώτα απ' όλα ότι έπρεπε οπωσδήποτε να προβάλλουμε την άλλη Ελλάδα. Δεν μας ενδιαφέραν δηλαδή οι μαζικοί προορισμοί, οι γνωστοί προορισμοί τέλος πάντων, οι οποίοι είτε οι Έλληνες είτε οι ξένοι συνηθίζουν να επιλέγουν. Άρα λοιπόν μας ενδιαφέρει, ας πούμε, για παράδειγμα αυτό που λέγεται Πρέσπες, αυτό που λέγεται Θράκη, αυτό που λέγεται Μάνη, και όλα εκείνα τα μέρη τέλος πάντων τα οποία έχουν μια ακόμα καθαρότητα, αλλά και που επίσης δεν έχουν αναδειχθεί. Οπότε εσείς παρουσιάζετε αυτά τα μέρη, δηλαδή πώς γίνεται αυτό και μέσα σε ποιο κόντεξ παρουσιάζονται? Δηλαδή απλώς παίρνετε κάποιους ανθρώπους και τους πηγαίνετε στη Μάνη ή κάτι άλλο γίνεται? Σαφώς όχι, γιατί αυτό το πράγμα θα ήταν το απλούστερο. Είναι λοιπόν σε αυτά λοιπόν τα οποία χαράξαμε, τα οδηπορικά τα οποία χαράξαμε, έπρεπε λοιπόν, ας πούμε, να μπορέσουμε να σηκώσουμε και να προβάλλουμε αυτό που λέγεται πολιτιστική κληρονομιά, βιωματική γνώση και εμπειρίες, επαφή με τον τοπικό πληθυσμό, και παράλληλα να μπορέσουν στη διάρκεια λοιπόν του ταξιδιού, μέσα από αυτή την επαφή την οποία θα έχουν με αυτές τις ανεξερεύνητες κατά λοιπά περιοχές, να μπορέσουν οι συμμετέχοντες σε ένα ταξίδι ως, θα λέγαμε, ενεργοί ταξιδευτές, πώς λέμε ενεργοί πολίτες, ενεργοί ταξιδευτές, να μπορέσουν λοιπόν επίσης να κινηθούν στη διάσταση του εθελοντισμού, του ατομικού εθελοντισμού του καθενός, και να κινηθούν επίσης για να μας μεταφέρουν τις ανάγκες των τόπων αυτών, που από εκεί και πέρα πλέον εμείς σε συνδυασμό και σε συνεργασία με επιχειρήσεις και φορείς να προσπαθήσουμε να τις ικανοποιήσουμε στο πλαίσιο προγραμμάτων εταιρικής κοινωνικής ευθύνης. Ωραία. Πόσα προγράμματα, πόσες διαδρομές έχει αυτή τη στιγμή που λειτουργεί η GeoRoute? Το σύνολο αυτή τη στιγμή των διαδρομών στην Ελλάδα είναι περίπου 20. Μέσα σε αυτό περιλαμβάνονται και κάποιες διαδρομές, οι οποίες είναι διαδρομές πόλης. Να φέρω για παράδειγμα ένα παράδειγμα, ότι την Ακρόπολη την ξέρει όλος ο κόσμος, όλος ο πλανήτης. Αλλά είναι διαφορετικό πράγμα να μιλάς για την Ακρόπολη και διαφορετικό να μιλάς για τη μηχανική του Παρθενώνα, από το πώς ακριβώς έγινε η εξκαφή, η εξόρυξη μάλλον του Μαρμάρου από το Πεντελικό, ποια μέσα και ποιοι τρόποι χρησιμοποιήθηκαν για να φτάσουν κάποια στιγμή τα μάρμαρα τα συγκεκριμένα να δημιουργήσουν αυτό το παγκοσμίως γνωστό στολίδι. Αυτά λοιπόν τα 20 οδηπορικά τα οποία υπάρχουν στην Ελλάδα έχουν λοιπόν να κάνουμε, όπως είπαμε, και για προγράμματα πόλης, αλλά όπως επίσης για την περιφέρεια, και γενικότερα, όπως είπαμε, εστιάζονται πάνω στις περιοχές εκείνες, οι οποίες όχι γιατί τα δημιουργήσαμε. Σαν θέμα τι έχουνε, σαν θέμα? Το θέμα έχει να κάνει πάντα με την πολιτιστική κληρονομιά. Δηλαδή πρέπει οπωσδήποτε να υπάρχει ένα ισορροπημένο μείγμα θεματικών που να περνάει και τη γαστρονομία και την ιστορία και τη μυθολογία ενός τόπου, και όλα τα οδηπορικά, μηδενός εξαιρουμένου, φέρουν σαν τίτλους αυτούς
που σχετίζονται με την ελληνική ιστορία, ελληνική μυθολογία και δεν έχουν να κάνουν με την γεωγραφία του τόπου, γιατί θέλουμε ουσιαστικά ο κάθε τόπος να έχει το δικό του μύθο. Αυτό δηλαδή το πράγμα το οποίο ουσιαστικά χρειάζεται και η ίδια μας η χώρα, ας το πούμε, να έχει το δικό της μύθο. Πάντως αυτό που πρόσεξα είναι ότι δεν υπάρχει μόνο η διάσταση ιστορική, αλλά και για κάποιον ο οποίος είναι περισσότερο κοντά στη σωματική, στο κομμάτι της άσκησης και της γνωριμίας με τη φύση, στο κομμάτι της φύσης. Υπάρχει γι' αυτό, δηλαδή υπάρχουν διαδρομές για τη χλωρίδα, την πανίδα, για τους υδάτινους σπόρους, για τις μετακινήσεις ξηράς, για την υδροβιολογία, έτσι δεν είναι? Πάρα πολύ σωστά και σε ευχαριστώ για αυτό αυτή τη δυνατότητα που μου δίνετε να σας πω ότι γενικά καθώς καταρτίζαμε τα οδηπορικά, ένα πράγμα το οποίο θελήσαμε να κάνουμε ήταν ουσιαστικά να δώσουμε και κάποια κλειδιά ταυτότητα σε κάθε πρόγραμμα. Αυτό το πράγμα σήμαινε δηλαδή ότι δημιουργήσαμε 10 κλειδιά τα οποία τα συγκεκριμένα έχουν να κάνουν με τη θεματική ύλη κάθε προορισμού. Μεταξύ αυτών είναι και η γαστρονομία, έχει να κάνει και με τα περιπατικά μονοπάτια και τη χλωρίδα και την πανίδα κτλ. Οπότε λοιπόν μέσω αυτών εμάς μας ενδιέφερε ο κάθε ενδιαφερόμενος, ο κάθε συμμετέχον σε κάποιο πρόγραμμα να μπορεί να έχει αυτό που λέγαμε πριν, μια ισορροπημένη γνώση και εμπειρία από μια περιοχή. Δεν θέλαμε δηλαδή να είναι απλά μονοδιάστατα και να λέμε ότι κάνουμε απλά και μόνο για το περιβάλλον ή κάνουμε απλά και μόνο για τη γαστρονομία. Παράλληλα, αυτό που επίσης είναι σημαντικό είναι ότι μπορεί φυσικά κάποιος να πει ότι εμένα με ενδιαφέρει μόνο αυτό που λέγεται η ευεξία και η υγεία ή για παράδειγμα η γαστρονομία. Ένα σημαντικός επίσης παράγοντας είναι ότι στα GeoRoute υπάρχουν και κάπου 10 φορείς και οργανώσεις οι οποίες είναι συνδεδεμένες με μνημόνια συνεργασίας, όπως το Δίκτυο Εταιρικής Κοινωνικής Ευθύνης, όπως για παράδειγμα οι Ελληνίδες του Κρασιού, όπως η Παραλλήλη Ομοσπονδία Κρατικών Σωματείων και που όλοι αυτοί, ο κάθε φορέας, και πολύ σημαντικό επίσης και που έπρεπε να το αναφέρω, και η Ελληνική Εταιρεία Προστασίας της Φύσης, που όλοι αυτοί λοιπόν οι φορείς ως συνδεδεμένοι και συνεργαζόμενοι με τα GeoRoute, σημαίνει ότι έχουν ο καθένας να δώσει και να συμβάλλει τόσο στην ανάπτυξη των ίδιων των οδηπορικών, όσο επίσης και στη θεματική που κάποιος μπορεί να απολαύσει στη διάρκεια ενός ταξιδίου. Μάλιστα. Χτες είχαμε και μία εκδήλωση, μία ημερίδα η οποία διοργανώθηκε μάλλον, να το πούμε από εκεί πέρα, από το Επιμελητήριο και από το Ελληνοκοινωνιστικό Επιμελητήριο και από το ΕΒΑ. Συμμετείχατε σε αυτό και αφορούσε τις ελληνικές επιχειρήσεις στην Κίνα. Έχετε ξαναπάει στην Κίνα, έχετε ξαναπαρουσιάσει εκεί τα προγράμματα του GeoRoute. Τι ήταν αυτό που αποκομίσατε, που μπορείτε να μας μεταφέρετε από τη χθεσινή ημερίδα? Ήταν πρώτα απ' όλα μια εξαιρετική πρωτοβουλία που είχαν τόσο το ΕΒΑ όσο και το Ελληνοκοινωνιστικό, γιατί κινηθήκαν σε μια κατεύθυνση πρακτική, το τι ακριβώς συμβαίνει με την αγορά της Κίνας. Εγώ συνέβη να βρεθώ στη συγκεκριμένη, ως ομιλητής στο συγκεκριμένο φόρουμ, για το λόγο ότι τον Δεκέμβριο ήμουν στην Κίνα στο πλαίσιο παρουσίασης των GeoRoute και επίσης της προβολής της μεσογειακής διατροφής. Μάλιστα. Η οποία μεσογειακή διατροφή αποτελεί και άειλη πολιτική κληρονομιά για την UNESCO. Και είναι και ένα από τους πυλώνες της δικής σας της δραστηριότητας, έτσι δεν είναι? Σωστά. Οπότε λοιπόν, καθώς τότε ήμουνα στην Κίνα και είχα κάνει λοιπόν συγκεκριμένη παρουσίαση, και επειδή η Κίνα είναι σίγουρα μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα αγορά, μια συνταρακτική αγορά θα λέγαμε, όχι μόνο για την Ελλάδα, αλλά αυτή τη στιγμή για τον κόσμο ολόκληρο, και όλοι θέλουν σίγουρα να βρουν τρόπο διείσδυσης της συγκεκριμένης αγοράς, αυτό το πράγμα το οποίο δεν σας κρύβω ότι και εμένα μου έκανε εντύπωση
τότε ήταν ότι κατευθείαν ζητήθηκε το να γίνει μνημόνιο συνεργασίας με το Κέντρο Προστασίας Πολιτιστικής Κληρονομιάς της Κίνας, το οποίο αυτό ανήκει στο Υπουργείο Πολιτισμού της Κίνας, προκειμένου να γίνουν κάποιες κοινές δράσεις από την Κίνα προς την Ελλάδα. Αυτό λοιπόν το πράγμα το οποίο αποκόμισα είναι ότι πρώτα απ' όλα υπήρχε ένα πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον στη διάρκεια αυτού του φόρουμ του ΕΒΑ και του Ελληνοκινέζικου, τόσο από πλευράς συμμετοχών όσο και από πλευράς θεματικών που αναπτύχθηκαν. Αυτό λοιπόν το πράγμα το οποίο συμβαίνει είναι ότι σίγουρα η Κίνα είναι μια αγορά πρόκληση για όλους. Εγώ τουλάχιστον προσωπικά ξεκαθάρισα ότι ως GeoRoot αυτό το πράγμα το οποίο μας ενδιαφέρει δεν είναι η μάζα, είναι η ποιότητα. Εκεί ακριβώς προσανατολίστηκαν και οι περισσότεροι ομιλητές, είτε ήταν για τελικό προϊόν, όπως μπορεί να ήταν το λάδι ή το κρασί ή οτιδήποτε άλλο, ότι η κινέζικη αγορά αυτό που έχει ανάγκη δεν έχει ανάγκη ακριβώς την ποσότητα, η οποία όλη η παραγωγή μας, η παραγωγή της χώρας, δηλαδή ολόκληρη, δεν θα ήταν ικανή να καλύψει τις ανάγκες ενδεχομένως μιας επαρχίας. Αλλά όσο για την ποιότητα. Και ότι επίσης ότι ο Κινέζος είναι πραγματικά δύσκολος στο να εμπιστευτεί, αλλά όταν εμπιστευτεί και ξέρει ότι έχει να κάνει με κάποιον σοβαρό συνεργάτη, όντως σε αυτή την περίπτωση κανείς μπορεί να προσδοκά πολύ καλά και θετικά αποτελέσματα. Πολύ θετικό αυτό. Ελπίζουμε συνέχεια να διευρύνεται η δυνατότητα της Ελλάδας για εξαγωγές, γιατί άλλη λύση δεν έχουμε και πανευρωπαϊκά έχουμε πλέον την πρωτιά εξασφαλίσει στην ανεργία. Αν δεν προκύψουν καινούργιες δραστηριότητες που θα δώσουν τη δυνατότητα στον κόσμο να βρει απασχόληση, οι κοινωνικές πιέσεις εντείνονται στο εσωτερικό της Ελλάδας. Αδιαμφισβήτητα και στη συγκεκριμένη, και γι' αυτό ακριβώς το οποίο τώρα αναφέρεται, πιστεύω ότι η αγορά αυτή που μεταξύ μας αυτή τη στιγμή βάλεται για συνεργασία από πάρα πολλούς ακόμα ενδιαφερόμενες χώρες. Δεν είναι λογικό μέσα στη δεκαετία που θα μεσολαβήσει θα επενδύσουν, όπως εκτιμάται, γύρω στο 1-3 περίπου. Ίσως και 2-3. Ναι, είναι φοβερό κανείς το να σκεφτεί ακριβώς αυτό το πράγμα το οποίο αναφέρθηκε και στο πλαίσιο αυτής της ημερίδας του ΕΒΑ με το ελληνοκινέζικο, ότι αυτή τη στιγμή έχουμε να κάνουμε με περίπου 65 εκατομμύρια τουρίστες Κινέζους οι οποίοι ταξιδεύουν γενικά στον κόσμο. Η πρόβλεψη είναι ότι μέσα στην επόμενη διετία το 65 θα έχει γίνει 100, και ότι επίσης είναι τραγικό το γεγονός ότι η Ελλάδα, που για τους Κινέζους είναι μία από τις σημαντικότερες, πραγματικά από τις σημαντικότερες χώρες στον κόσμο, γιατί όντως την λατρεύουν, γιατί τη θεωρούν την Ελλάδα την χώρα εκείνη η οποία έχει έναν εισάξια δυνατό πολιτισμό με τον δικό τους και την μαθαίνουν ήδη από το σχολείο τους, ότι στην Ελλάδα έρχονται μέχρι 20.000. Αυτό είναι καταθλιπτικό. Βεβαίως. Είναι σίγουρα ένα πάρα πολύ αρνητικό στοιχείο, γιατί πραγματικά αν δει κανείς πόσοι πάρα πολλοί είναι οι τουρίστες από την περιοχή οι οποίοι πηγαίνουν, ας πούμε, στην Αίγυπτο, τότε πραγματικά εντυπωσιάζεται. Αν μου επιτρέπετε, μόνο για μισό λεπτό να σας πω κάτι. Ξέρετε, είναι πολύ φοβερό ότι αυτή τη στιγμή έχει φτάσει η Τουρκία, η οποία είναι ακριβώς δίπλα μας, και αυτή τη στιγμή έχει γίνει ο σημαντικότερος κόμβος, είναι η χώρα πυλώνας αυτή τη στιγμή αναφοράς για όλη την Ασία, και η Turkish Airlines να έχει φτάσει επίσης να μπορεί να διακινεί όχι μόνο από την Κίνα, αλλά μιλάμε από χώρες απίθανες όπως είναι η Μογγολία, την οποία βρέθηκα επίσης τον Δεκέμβριο, να διακινεί μια τεράστια μάζα ανθρώπων, και που φυσικά το πρώτο πράγμα το οποίο κανείς σκέφτεται, ότι ο τουρισμός δεν είναι απλά και μόνο το ξενοδοχείο ή η μεταφορά. Ο τουρισμός ο ίδιος είναι αυτός ο οποίος, πέραν από τον διαπολιτισμικό διάλογο τον οποίο φέρνει τους λαούς κοντά, συμβάλλει, ας πούμε, σε μια σειρά ακόμα επαγγελμάτων που κινούνται γύρω από αυτόν.
Δεν είναι δηλαδή μια πολύ απλή, δεν είναι μια μονοδιάστατη έκφραση. Και η Τουρκία έχει κάνει αυτή τη στιγμή ένα απλό θαύμα και εμείς που αυτή τη στιγμή είμαστε η χώρα εκείνη η οποία για τους Κινέζους ειδικά είμαστε χώρα αναφοράς. Αυτά. Κύριε Μπαλακάκη, να σας ρωτήσω κάτι. Από τις εθνότητες με τις οποίες έχετε εσείς ως πελάτες, με τις οποίες αναζητούν τις διαδρομές, τις geo-routes, ποιες το ξεχωρίζετε, ποιοι δείχνουν το μεγαλύτερο ενδιαφέρον για υψηλής προστιθέμενης αξίας τουριστικό προϊόν? Κατά κανόνα είναι οι Βορειοευρωπαίοι, οι Βέλγοι, οι Νορβηγοί, οι Ολλανδοί είναι αυτοί οι οποίοι από πλευράς Ευρώπης που δίνουν πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και συμμετοχή εννοείται. Στη συνέχεια έρχονται οι Αμερικάνοι και οι Αυστραλοί. Μάλιστα. Οπότε αυτού του είδους οι τουρίστες είναι τουρίστες Αμερικάνοι, Αυστραλοί, τους οποίους τους είχαμε κάποτε, αλλά τώρα έχουμε καιρό που δεν μας πολύ προτιμάνε. Από τουρίστες όπως οι Ρώσοι ή οι καινούργοι ή οι Κινέζοι έχετε ζήτηση ή ακόμα δεν έχουν πολύ βεδί αυτή την αγορά και είναι περισσότερο διστακτικοί? Να σας πω. Οι Κινέζοι ξεκινάω από τους Κινέζους και θα πάμε μετά στους Ρώσους. Οι Κινέζοι αυτό το οποίο σίγουρα ενδιαφέρονται πάρα πολύ για την Ελλάδα και τουλάχιστον αυτό που εμείς θέλουμε από την αγορά της Κίνας είναι όσοι σχετίζονται με την ακαδημαϊκή κοινότητα και επίσης με τις τοπικές επαρχίες, δηλαδή σε επίπεδο θα λέγαμε semi-governmental. Ώστε να λειτουργούν ως πολλαπλασιαστές, να προχωρούν την ενημέρωση. Ακριβώς. Δεν είναι δηλαδή, εμείς βασικά δεν προσβλέπουμε γενικά στην ευρεία μάζα των τουριστών, για το λόγο ότι γενικά τους Κινέζους, και αυτό φυσικά δεν αφορά μόνο τους Έλληνες πράκτορες, αυτό γενικά ισχύει στους Ευρωπαίους πράκτορες, κοιτάζουν να τους δώσουν φτηνό προϊόν και που μέσα σε πολύ λίγο χρόνο να κάνουν αρκετές χώρες και που τελικά που αυτό κατά την άποψή μου προσωπικά φυσικά οδηγεί σε μια στρέβλωση της συγκεκριμένης αγοράς, η οποία με όλη αυτή τη δυναμική που έχει κάποια στιγμή αντί και ενώ οι Κινέζοι που ταξιδεύουν ειδικά στην Ευρώπη έχουν χρήματα, τελικά θα φτάσουμε να έχουμε ένα χαμηλού επίπεδου εισοδήματος τουρισμό. Εννοείται όταν τελειώσουν όλοι αυτοί, όταν πάνε από μία φορά τουλάχιστον. Μετά. Από την άλλη πλευρά φυσικά, να σας πω την αλήθεια, με τους Ρώσους είναι ένα πρόβλημα για μας, για το λόγο ότι γενικότερα οι Ρώσοι εκεί πέρα που περισσότερο είναι προσανατολισμένοι είναι σε αυτό που λέγεται το luxury, που εμείς δεν θέλουμε να δώσουμε κάτι τέτοιο στον επισκέπτη. Ψώνια και... Μπράβο, εμείς θέλουμε να δώσουμε τη βιωματική εμπειρία. Μάλιστα. Ωραία, πολύ ωραία. Ανάμεσα στα σχέδια της εταιρείας υπάρχει η αύξηση των αριθμών των δρομολογίων, τα άμεσα ή όχι? Σας ευχαριστώ επίσης για την ερώτηση. Κοιτάξτε, είναι κάτι που κάθε τι το οποίο εντάσσουμε γίνεται πάρα πολύ προσεκτικά, για το λόγο ότι κάθε προορισμός για να φτιαχτεί από τα geo-route σημαίνει ότι πρώτα απ' όλα θέλει την εμπλοκή της τοπικής κοινωνίας. Δεν είναι δηλαδή ότι βάζουμε κατά ένα χάρτη και φτιάχνουμε ένα πρόγραμμα. Που σημαίνει ότι για να μπορέσουμε να φτάσουμε σε αυτό που λέγεται την ανάδειξη ενός τόπου και την συμβολή του στην πολιτιστική κληρονομιά της Ελλάδας και όλα τα σχετικά, σημαίνει ότι πρέπει να υπάρχουν λοιπόν οι κατάλληλοι πολιτιστικοί και λοιπά φορείς οι οποίοι θα μπορέσουν να τον καλιάσουν και το συνδράμουν. Σαφώς υπάρχει. Πάντα θα υπάρχει, δηλαδή σαφώς δεν τα ξέρουμε τα πάντα, μαθαίνουμε καθημερινά, το αναπτύσσουμε καθημερινά και είναι μια αέναη προσπάθεια και μια διαδικασία όλων, και το όλων δεν έχει να κάνει το όλων της ομάδας των geo-route, αλλά όλων όσων κινούνται γύρω από τα geo-route. Όπως επιτρέψτε να πω και σας ευχαριστώ, είσαστε και εσείς που μου δίνετε αυτό το βήμα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Μπαλακάκη. Και ελπίζω να έχουμε την ευκαιρία σε άλλη περίπτωση να έχουμε και ευχάριστα νέα και να μπορέσουμε να ξαναπαρουσιάσουμε
ευχάριστα πράγματα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό σας απόγευμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ επίσης. Εμείς θα κάνουμε ένα μουσικό διάλειμμα.